Φίλες και φίλοι, γεια σας. Πάνος εδώ, ελπίζω να είστε όσο καλύτερα μπορείτε και αυτό το επεισόδιο είναι αφιερωμένο στον ένα και μοναδικό, στον τεράστιο Bob Dylan. Θεωρώ ότι δεν υπάρχει τραγουδοποιός στην ιστορία της rock and roll που να απολαμβάνει μεγαλύτερη εκτίμηση και επιρροή από τον Bob Dylan. Beatles, David Bowie, Brian Ferry, Pete Townshend, Bruce Springsteen, Nick Cave, Leonard Cohen και πολλοί άλλοι έχουν παραδεχθεί είτε δημοσίως είτε μέσω του έργου τους ότι έχουν μελετήσει το έργο του Bob και έχουν επηρεαστεί από αυτόν. Ο Dylan πρέπει να είναι πλέον πάνω από 83 ετών, γεννήθηκε και μεγάλωσε στην κομιτεία St. Louis της πολιτείας Μινεσότα, έγινε ευρύτερα γνωστός τη δεκαετία του 60 βέβαια, όταν πολλά από τα τραγούδια του έγιναν ύμνοι από τα κινήματα για τα πολιτικά δικαιώματα. Διαμόρφωσε το στυλ του επηρεαζόμενος από την folk του Woody Guthrie, τα blues του Robert Johnson και την country του Hank Williams, προσθέτοντας τις δικές του όλο και πιο εξελισσόμενες στιχουργικές τεχνικές. Στους στίχους του ενσωμάτωσε πολιτικές, κοινωνικές και φιλοσοφικές επιρροές, αψηφώντας τις συμβάσεις της pop μουσικής. Το έργο του έχει γίνει αντικείμενο μελέτης σε πολλά αμερικάνικα πανεπιστήμια. Η θεματολογία του, η συγγραφή και η ποίησή του φτάνουν σε απίστευτο βαθμό, σε απίστευτο βάθος αφήγησης σε κάθε φάση του έργου του, είτε μιλάμε για την πρώιμη folk περίοδό του, είτε αφότου έγινε και πιο ηλεκτρικός, αφότου έγινε πιο ηλεκτρικός. Να πούμε επίσης ότι δεν υπάρχει αμφιβολία ότι έχει μία από τις πιο χαρακτηριστικές φωνές στη rock μουσική. Πολλοί μάλιστα τον έχουν χλευάσει έτσι για τα κάπως δυσνόητα φωνητικά του, τα οποία είναι και ανασταλτικός παράγοντας για πολλούς για να τον ακούσουν και πολύ περισσότερο για να τον απολαύσουν. Η καριέρα του χρονικά εκτείνεται σε 7 δεκαετίες. Έχει μαζέψει ό,τι βραβείο υπάρχει στις βιομηχανίες της μουσικής και του θεάματος, αλλά σημαντικότερο από όλα ήταν το βραβείο Νόμπελ Λογοτεχνίας που έλαβε το 2016. Η επίσημη δισκογραφία του αριθμεί ακριβώς 40 studio albums, αναρρύθμιτα live bootlegs και συλλογές τραγουδιών και προφανώς και δεν γίνεται σε ένα βίντεο να εξαντληθεί το φαινόμενο Bob Dylan. Αποφάσισα να μην επεκταθώ σε περισσότερα από 20 άλμπουμ του, δηλαδή να σου παρουσιάσω τα 20 πιο αγαπημένα μου άλμπουμ του Bob Dylan. Με το John Wesley Harding του 1967 ο Dylan έκανε μια μικρή αλλαγή πλεύσης έτσι στην καριέρα του, κλείνοντας κατά κάποιο τρόπο πιο πολύ προς την country. Και για να την υποστηρίξει αυτή την αλλαγή έκανε και μια επιτηδευμένη αλλαγή στη φωνή του, έτσι και ακουγόταν ως ένας country crooner. Το John Wesley Harding βέβαια δεν είναι ένα άλμπουμ που με τρελαίνει ιδιαίτερα και ξεκινάω με αυτό στην 20η θέση, κυρίως για 3 τραγούδια που περιλαμβάνονται εδώ, για το All Along the Watchtower και The Wicked Messenger, που τα έχει διασκευάσει και ο δικός μας, ο Πολύς, ο Διονύσης Σαββόπουλος. Το μεν πρώτο το έχει κάνει ο Παλιάτσος και ο Ληστής και το δεύτερο είναι το Άγγελος Εξάγγελος. Το τρίτο τραγούδι που ξεχωρίζω από το άλμπουμ είναι το τελευταίο τραγούδι του άλμπουμ, το I'll Be Your Baby Tonight, που το έχει διασκευάσει και ο Ρόμπερτ Πάλμερ παρέα με τους UB40. Άλλο ένα άλμπουμ σε country folk style, αλλά με πολύ πιο ζεστό και ελκυστικό ήχο και μια σειρά από νέα τραγούδια που έφεραν νέο αέρα στα πανιά του Bob Dylan. New Morning, ένας δίσκος ευπρόσδεκτα έτσι γεμάτος με διάσπαρτα έτσι, πλήκτρα και σε πιάνο και όργαν, απεγμένα από τον Al Cooper και από τον ίδιο τον Dylan και με φωνητικό ύφος έτσι κάτι ανάμεσα
στο country crooning του Nashville Skyline και των σπαρακτικών mid-70s του Dylan που θα ακολουθήσουν. Χρόνια αργότερα βέβαια, μετά την κυκλοφορία του New Morning, οι αδερφοί Cohen θα χρησιμοποιούσαν ένα από τα στολίδια του άλμπουμ, το The Man in Me στο The Big Lebowski, ενώ επίσης τα τραγούδια που ξεχωρίζω ιδιαίτερα από το New Morning είναι το If Not For You και το ίδιο το ομότιτλο, το New Morning. The Times, They Are A-Changing του 1964 και μόνο βέβαια για τον αιώνιο ύμνο, για το ομότιτλο τραγούδι που όχι μόνο είναι διαχρονικό και επίκαιρο για όλες τις εποχές που έχουν έρθει, αλλά και πιο πολύ για αυτές που θα έρθουν. Στο άλμπουμ υπάρχει επίσης και το τεράστιο With God On Our Side, στο οποίο ο Bob μέσα σε λίγες γραμμές περιγράφει έτσι ότι όλες οι πολεμοχαρείς χώρες με τους πολέμους που έκαναν νόμιζαν ότι ο Θεός ήταν στο πλευρό τους και όχι στο πλευρό των αδύναμων αντιπάλων τους. Το συμπαθητικό soundtrack της ταινίας Pat Garrett and Bill the Kid, έτσι κυρίως σε country style, πιο πολύ ορχιστρικό και με 2-3 μόνο τραγουδάκια μέσα. Ένα από αυτά είναι ένας εκ των ύμνων που είχε γράψει ο Bob Dylan, το Knocking on Heaven's Door. Λατρεύω τα 80's. Γεννήθηκα και μεγάλωσα μουσικά σε αυτή την τόσο ιδιαίτερη δεκαετία για την pop και τη rock μουσική και μου αρέσουν κάποια albums που πολύ πιθανόν κάποιοι άλλοι να μην δίνουν ούτε δεκάρα τσακιστή για αυτά. Ένα από αυτά τα albums είναι το Empire Burlesque του 1985. Τα πάντα μέσα σε αυτό το album θυμίζουν εκείνη την εποχή και ίσως τώρα 40 χρόνια ακριβώς μετά την κυκλοφορία του το άλμπουμ αυτό να ακούγεται εντελώς out of time. Εμένα όμως μου αρέσει και κάθε φορά που το ακούω έτσι μου θυμίζει πολύ όμορφες και ξέγνιαστες εποχές με πολύ όμορφα τραγούδια μέσα όπως τα I'll Remember You, Trust Yourself, Emotionally Yours και When the Night Comes Falling. Nashville Skyline 1969 και σε συνέχεια του John Wesley Harding ο Dylan έκανε τον πιο country δίσκο του. Το Girl from the North Country είναι μια διασκευή παύλα ντουέτο που έκανε με τον Johnny Cash του τραγουδιού που είχαμε πρωτοακούσει στο The Freewheeling. Το Nashville Skyline Rag είναι ένα πολύ διασκεδαστικό instrumental. Το Lay Lady Lay είναι από τα πιο αγαπημένα μου Bob Dylan τραγούδια και γενικά το Nashville Skyline είναι ένα πολύ όμορφο και feel good album που και αν και δεν με ελκύει ιδιαίτερα η country μουσική ως μουσικό είδος, το συγκεκριμένο album το έχω ευχαριστηθεί ιδιαίτερα, το οποίο είναι και από τα μικρότερα σε διάρκεια albums του Bob, καθώς διαρκεί μόλις 27 λεπτά. Street Legal του 1978, η ηχογράφηση του οποίου καθυστέρησε αρκετά και ήταν κάπως επεισοδιακή, καθώς σημαδεύτηκε από το διαζύγιο του διαστήματος, δηλαδή που προηγήθηκε των ηχογραφήσεων του Street Legal, σημαδεύτηκε το διαζύγιο του Bob με την Sarah Lodge, αλλά και από το θάνατο του Elvis Presley. Γεγονότα που έκαναν τον Bob να μην μιλάει καθόλου για εβδομάδες ολόκληρες σε κανέναν. Χαρακτηριστικό του πολύ τίμιου και αρκετά καλού έτσι και αρκετά rock album Street Legal, η εκτεταμένη μπάντα που χρησιμοποιεί ο Bob, διανθισμένη έτσι με πνευστά και με μπόλικα δεύτερα γυναικεία φωνητικά. Highlights, το opening track, το Changing of the Guards, το New Pony που είναι ένα από τα πιο rock τραγούδια του Dylan, το No Time to Think αλλά ίσως το πιο έτσι γνωστό τραγούδι του άλμπουμ είναι το Senor, τραγούδι που το έχουν διασκευάσει και οι δικοί μας οι Big Slugs.
Πολλοί καλλιτέχνες της pop και rock μουσικής στα 80s έβγαλαν πολύ χρήμα κάνοντας κάποια πολύ εμπορικά albums. Ο ίδιος ο Dylan, παρότι και για αυτό το διάστημα ήταν μεν ιδιαίτερα παραγωγικός, τα albums του και τα τραγούδια του όμως δεν γνώρισαν ιδιαίτερη εμπορική επιτυχία, και εδώ που τα λέμε και τα 80s δεν ήταν και η καλύτερη περίοδος του. Το Infidels είναι το πρώτο άλμπουμ που έκανε μετά την λεγόμενη χριστιανική τριλογία. Είναι ένα άλμπουμ συμπαραγωγή του Dylan με τον Mark Knopfler. Ο Mark, ο οποίος παίζει κιόλας και κιθάρα και αφήνει έντονα το στίγμα του, αφήνει έντονα και σε αυτό το άλμπουμ ένα dire straight στίγμα. Και τα καλύτερά μου εδώ είναι το Jokerman, το Sweetheart Like You, Neighborhood Bully, Man of Peace και το εκπληκτικό closing track Don't Fall Apart on Me Tonight. Love and Theft του 2001. Λοιπόν, από τα τέλη της δεκαετίας του 90 που ο Bob έτσι επαναπροσδιορίσε κατά κάποιο τρόπο το στυλ του, παίζοντας μια πολύ τίμια Αμερικάνα, δηλαδή ένα μείγμα ροκαμπίλι, blues, jazz, country και folk, έκανε πολλούς αξιολογότατους δίσκους και ένας από αυτούς ήταν και το Love and Theft. Αρκετά πιο φωτεινό άλμπουμ σε σχέση με το πρωτετραετίας του Time Out of Mind. Ο Bob στο πρώτο του άλμπουμ για το νέο Millennium απέδειξε περίτρανα ότι βρήκε το καινούριο του στυλ και που θα το διατηρήσει καθ' όλη τη δεκαετία των Zeros. Πάρα πολύ καλό και πολύ τίμιο άλμπουμ που πραγματικά χαίρομαι να το ακούω, γιατί εκτός του ότι έχει πολύ όμορφα τραγούδια είναι εξαιρετικές και οι ενορχιστρώσεις τους. Φοβερά κομμάτια μέσα τα Mississippi, Lonesome Boy Blues και Honest With Me, χωρίς όμως να υστερεί κανένα από τα υπόλοιπα, ενώ την παραγωγή του άλμπουμ την έχει κάνει ο ίδιος ο Bob Dylan με το ψευδόνυμο Jack Frost. Together Through Life του 2009, άλλο ένα πανέμορφο και απολαυστικότατο άλμπουμ από τα Zeros με βάση τα ηλεκτρικά blues. Ξεκινάει πολύ δυναμικά με το Beyond Here Lies Nothing και στη συνέχεια εναλλάσσει τις διαθέσεις του, έτσι, είτε με έντονα συναισθηματικά φορτισμένα τραγούδια όπως τα Life is Hard, Forgetful Heart και This Dream of You, είτε με κάπως πιο ρόκι και διασκεδαστικά τραγούδια όπως τα If You Ever Go to Houston και Shake Shake Mama. Subterranean Homesick Blues για κάποιες ευρωπαϊκές χώρες, ή αλλιώς αυτό το άλμπουμ είχε βαφτιστεί Bringing It All Back Home για τον υπόλοιπο κόσμο. Το πρώτο άλμπουμ της λεγόμενης 14μηνης τριλογίας του Bob Dylan, ο οποίος σε ηλικία μόλις 23 ετών, μέσα σε 14 απίστευτα παραγωγικούς μήνες για αυτόν, είχε γράψει 34 τραγούδια και κυκλοφόρησε 3 εκπληκτικά άλμπουμς. Το περιού ο λόγος, το Subterranean Homesick Blues, το Highway 61 Revisited και το Blonde on Blonde. Είμαστε στο μετέχμιο που ο Bob, εκτός από ποίηματα διαμαρτυρίας, γράφει πλέον και πιο σουρεαλιστικούς και πολύπλοκους στίχους, και από την ακουστική folk περνάει στα ηλεκτρικά blues και τη rock. Η πρώτη πλευρά του άλμπουμ είναι ηλεκτρική, υποστηριζόμενη έτσι από μια κανονική rock and roll μπάντα, ενώ η δεύτερη είναι ακουστική, όπως όλα τα προηγούμενα άλμπουμς του. Θεωρείται ένα από τα πιο critical acclaim άλμπουμς του, με εμβληματικά τραγούδια μέσα. Στην πρώτη πλευρά τα Subterranean Homesick Blues και η κοινωνικοπολιτική διαμαρτυρία Maggie's Farm, ενώ στην δεύτερη ακουστική πλευρά υπάρχουν τα εκπληκτικά Mr. Tambourine Man και το It's Alright Ma, I'm Only Bleeding, ένα από τα καλύτερα μου κομμάτια, ειδικά στη live εκτέλεση που υπάρχει στο Live at Budokan. Slow Train Coming του 1979, πρώτο άλμπουμ της λεγόμενης Christian τριλογίας του Bob,
έντονο το Dire Straits χρώμα στο δίσκο, καθώς σε αυτόν συμμετέχουν ο Mark Knopfler στις κιθάρες και ο Pick Withers στα drums, έντονα και τα γυναικεία background vocals που ταιριάζουν έτσι κάπως στην ευαγγελική διάσταση που ήθελε να δώσει ο Dylan στον δίσκο. Εξαιρετικό άλμπουμ με πάρα πολλά καλά τραγούδια. Gotta Serve Somebody, Precious Angel, Slow Train, Gonna Change My Way of Thinking, When You Gonna Wake Up, Men Gave Name to All the Animals. Η χριστιανική φύση του δίσκου θα λέγαμε ότι αποξένωσε πολλούς από τους έως τότε fans του, θαυμαστές του Dylan, ενώ παράλληλα προσέλκυσε και αρκετούς χριστιανούς να γίνουν θαυμαστές του από αυτό το άλμπουμ και μετά. Απ' την άλλη, ο Nick Cave χαρακτήρισε το Slow Train Coming the nastiest Christian record που άκουσε ποτέ του. Στο Desire του 1976 υπάρχει το τραγούδι του Bob Dylan που παίζει να το έχω ακούσει και περισσότερο από όλα τα άλλα του. Και φυσικά δεν είναι άλλο από το καταπληκτικό Hurricane, ένα τραγούδι διαμαρτυρίας για έναν μαύρο παλαιστή, τον Rubin Carter, με το παρατσούκλι Hurricane, ο οποίος έμεινε για πολλά χρόνια αδίκως στη φυλακή, κατηγορούμενος για έναν φόνο που ποτέ δεν έκανε. Τώρα, το υπόλοιπο Desire δεν έχει κάποιο άλλο Hurricane, έχει όμως κάποια πολύ όμορφα έτσι, τραγουδάκια, όπως τα Isis, Mozambique, One More Cup of Coffee, Oh Sister και Black Diamond Bay. Αξιοσημείωτο δε χαρακτηριστικό του Desire, το βιολί που παίζει σχεδόν σε όλα τα τραγούδια η κυρία Scarlett Rivera. Το Modern Times του 2006 είναι κάτι σαν sequel του Love and Theft. Πρώτο νούμερο 1 άλμπουμ του Dylan μετά το Desire του 1976, ενώ στα 65 του τότε έγινε ο μεγαλύτερος εν ζωή καλλιτέχνης που θα ανέβει στο νούμερο 1 των album charts του Billboard. Εξαιρετικό άλμπουμ, πολύ ρυθμικό και πολύ ευαίσθητο, με απίστευτο συναίσθημα, με σπιντάτα και ροκαμπιλάτα κομμάτια μέσα όπως τα Thunder on the Mountain, Rolling and Tumbling, Sunday Baby και The Levee's Gonna Break, αλλά και με πολύ όμορφα αγαπησιάρικα τραγούδια μέσα όπως τα When the Deal Goes Down, Beyond the Horizon, I Love You Nettie Moore. The Freewheeling Bob Dylan του 1963, ένας από τους σημαντικότερους και πιο επιδραστικούς δίσκους από το μακροσκελή κατάλογο του Bob, είναι ο δεύτερος του δίσκος, The Freewheeling. Έχει μέσα 3 από τα all-time classics και συγκλονιστικότερα τραγούδια που έγραψε ποτέ, Blowing in the Wind, A Hard Rain's Gonna Fall και Don't Think Twice, It's Alright. Τον τίτλο του ενιγματικού Girl from the North Country διεκδίκησαν πολλές κατακτήσεις του Bob από τις Βόρειες Πολιτείες. Το Masters of War είναι ένα καταπληκτικό αντιπολεμικό τραγούδι. Τα Down the Highway και Bob Dylan Song είναι 2 εκπληκτικά blues τραγούδια. Και το απίστευτο της όλης ιστορίας είναι βέβαια το γεγονός ότι όλα αυτά τα τραγούδια ο Bob τα είχε γράψει στην ηλικία των 20-21 ετών. Εγώ δεν είμαι από τους τύπους που παίρνει το ένθετο έτσι με τους στίχους και κάθεται και ακούει τα τραγούδια και διαβάζει τους στίχους, αλλά από τα λίγα αγγλικά που ξέρω, οι στίχοι του The Freewheeling Bob Dylan είναι αυτοί έτσι που με έχουν ταρακουνήσει και με έχουν συγκλονίσει περισσότερο από όλα τα υπόλοιπα albums, από όλους τους υπόλοιπους δίσκους του Bob Dylan. Blonde on Blonde του 1966, τρίτο και τελευταίο άλμπουμ της so-called 14μηνης τριλογίας του Bob και για αρκετό κόσμο θεωρείται και το καλύτερο άλμπουμ του, το καλύτερο του γενικά, όχι μόνο της
τριλογίας που λέγαμε. Λοιπόν, ήταν ένα από τα πρώτα διπλά άλμπουμς στην ιστορία της ροκ μουσικής και παρότι έχουν περάσει 60 χρόνια από την κυκλοφορία του, ακούγεται ακόμα φρέσκο, ζωντανό, μοντέρνο και όσες φορές και αν το έχω ακούσει πραγματικά δεν το έχω χορτάσει ακόμα. Είναι ένα άλμπουμ που συνδυάζει την expertise των session μουσικών από το Nashville με στίχους μοναδικό μείγμα του οραματιστή Bob και της καθομιλουμένης, ενώ τα τραγούδια του άλμπουμ έχουν κατά βάση τα blues. Μέσα στο άλμπουμ υπάρχουν αξεπέραστα τραγούδια όπως τα Rainy Day Women, Pledging My Time, sooner or later one of us must know, I want you, stuck inside of Mobile with the Memphis Blues again, just like a woman, obviously five believers, αλλά γενικά μέσα στο άλμπουμ δεν υπάρχει κάτι που να υστερεί. Highway 61 Revisited του 1965, το δεύτερο άλμπουμ της λεγόμενης 14μηνης τριλογίας του Bob και είναι από τα πιο brilliant albums του. Ο πρώτος εξ ολοκλήρου ηχογραφημένος δίσκος με full rock μπάντα, αλλά με τραγούδια που παραμένουν στο γνωστό έτσι αφηγηματικό στυλ του Dylan. Με πολύ μεγάλα και με κάποια από τα πιο iconic τραγούδια του μέσα, όπως τα Like a Rolling Stone, It Takes a Lot to Laugh, It Takes a Train to Cry, το From a Buick 6 με τη φανταστική μπασογραμμή, Ballad of a Thin Man, Queen Jane Approximately. Blood on the Tracks του 1975. Ο Bob μπορεί να έχει αρνηθεί ότι πρόκειται για ένα αυτοβιογραφικό άλμπουμ. Εν τούτης είναι κοινό μυστικό ότι τα 10 τραγούδια του Blood on the Tracks είναι εμπνευσμένα σε πολύ μεγάλο βαθμό από την αποξένωσή του από την τότε σύζυγό του Sarah Lowndes. Είναι μια τέλεια ιστορία χωρισμού που παρά την όποια έτσι διαπροσωπική θλίψη, απώλεια, εκδίκηση και θυμό που μπορεί να προκύψει ανάμεσα σε δύο ανθρώπους που αγαπούν ο ένας τον άλλον, απλά δεν μπορούν πλέον να συνεχίσουν να είναι άλλο μαζί. Το Simple Twist of Fate είναι ένα εκπληκτικό τραγούδι που κάθε φορά που το ακούω πραγματικά έτσι μου προκαλεί την ίδια ανατριχύλα. Τα Tangled Up in Blue, Shelter from the Storm, Idiot Wind, Buckets of Rain είναι κάτι σαν ακρογωνιαίοι λίθοι στον μακροσκελέστατο κατάλογο του Bob. Τα You're a Big Girl Now, τα If You See Her Say Hello είναι δύο απίστευτα έτσι λυρικά γλυκόπικρα τραγούδια. Γενικά όμως είναι ένας δίσκος έτσι με απίστευτο συναίσθημα και που αν παρατηρήσει κάποιος έτσι τη δισκογραφία του Dylan θα παρατηρήσει ότι το Blood on the Tracks, όπως και τα δύο albums που θα ακολουθήσουν, τα δύο πρώτα δηλαδή που έχω στη λίστα μου, ήταν κάτι σαν λυτρωτικά comeback albums σε περιόδους αφλογιστίας του Dylan και κυκλοφόρησαν έτσι μετά από 2-3 albums όχι ιδιαίτερου ενδιαφέροντος. Τι λέγαμε πριν για τα 80's του Dylan, ότι δεν ήταν και η καλύτερη περίοδος της καριέρας του και ότι ίσως σε καμία περίπτωση να μην δικαιολόγησε το γεγονός ότι για τις προηγούμενες 2 δεκαετίες ήταν ο κορυφαίος τραγουδοποιός της οικουμένης. Να όμως που ένα χρόνο πριν το φεύγα της δεκαετίας, το 1989 ο Μέγας Bob μας πέταξε στα μούτρα ένα Oh Mercy και μας άφησε με το στόμα ανοιχτό. Είναι ένα έντονα πολιτικοποιημένο άλμπουμ, όπως τα περισσότερα βέβαια του Bob, ειδικά της πρώτης περίοδου του, με πολύ χαρακτηριστικά κομμάτια τα Political World, Everything is Broken και Ring Them Bells. Τα Man in the Long Black Coat, most of the Time, αλλά και ένα από τα καλύτερα μου γενικά του Bob Dylan είναι το What Good Am I,
είναι τρία από τα τραγούδια που είναι τρία τραγούδια που έχουν πραγματικά απίστευτο συναίσθημα, ενώ deep cuts όπως τα Where Teardrops Fall, The Disease of Conceit και What Was It You Wanted δεν συναντάς και συχνά έτσι σε albums, ακόμα και σε τέτοιο επίπεδου καλλιτεχνών. Απίστευτα ατμοσφαιρικό άλμπουμ, σκοτεινό, καθαρτικό, απολογητικό. Η πρώτη συνεργασία του Bob με τον Daniel Lanois στο τιμόνι του παραγωγού είναι ένα άλμπουμ κόσμημα υπεραπαραίτητο σε κάθε ντιλανόφιλο. Time Out of Mind του 1997, μετά από δύο αποκλειστικά ακουστικά άλμπουμ, τα Good As I've Been To You και World Gone Wrong, με διασκευές παραδοσιακών τραγουδιών, ο Bob επέστρεψε με το ουσιαστικά πρώτο full band άλμπουμ του μετά το Under the Sky του 1990. Ο προπομπός ωστόσο του Time Out of Mind ήταν ξεκάθαρα το Oh Mercy, για το οποίο μιλήσαμε αμέσως πιο πριν, και ο προφανής λόγος είναι ότι και στα δύο αυτά άλμπουμ στην παραγωγή έχει κάνει ο Daniel Lanois. Το Time Out of Mind είναι ένα άλμπουμ με επίσης απίστευτο συναίσθημα, όπως και το Oh Mercy. Είναι το πιο alternative, το πιο σκοτεινό, το πιο moody, το πιο ατμοσφαιρικό άλμπουμ του Dylan, που με την ομιχλώδη και lo-fi παραγωγή του Lanois, όλα αυτά να ενισχύουν στο μέγιστο βαθμό τα προηγούμενα χαρακτηριστικά που είπα για αυτό το άλμπουμ. Η φωνή δε του Bob έχει αλλάξει προπενταετίας περίπου. Από το World Gone Wrong έχει γίνει πολύ πιο τραχιά και πιο δυσίκοη, αλλά who cares μπροστά στην μεγαλειότητα αυτού του άλμπουμ. Το Time Out of Mind είναι ένας δίσκος που έδωσε ο Bob στην όριμη ηλικία του των 56 ετών, ένας δίσκος turning point στην καριέρα του, που ξεκάθαρα επαναπροσδιορίσε τη θέση του στο μουσικό γίγνεσθε της rock μουσικής, ανοίγοντας διάπλατα τις πόρτες και σε ένα πολύ νεανικότερο μουσικό κοινό να ενδιαφερθεί για τις μουσικές του. Ένας δίσκος ατόφιο χρυσάφι που, παρότι τεράστιο σε διάρκεια, τον απολαμβάνω ακόμα και τώρα top to bottom με την ίδια ευκολία που το πρωτοάκουγα και τότε πίσω στα 1997. Είναι ο δίσκος του Bob Dylan που έχω ακούσει και έχω βιώσει περισσότερο από οποιονδήποτε άλλον. Για μένα είναι ο πιο ολοκληρωμένος του και γι' αυτό και καθαρά συναισθηματικά τον κατατάσσω στην κορυφαία θέση.